συνεντεύξεις προσωπικότητων, τροφή για σκέψη. Και αγαπητοί φίλοι και αγαπητές φίλες, έχω μια φωνάρα σήμερα μαζί σας, την Ιουλία την Κουτέλου, η οποία βέβαια, καλώς όρισες Ιουλία. Γεια σας κύριε Πάπα, είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι απόψε μαζί σας. Γιατί έχουμε και δύο κοινούς καλούς φίλους, τον πρόεδρο των Ευρωπαίων Δημοσιογράφων, τον Τίνο το Θεοδωρίδη. Πραγματικά. Αλλά και αυτό που σου έχει γράψει τα τραγούδια, τον Πάνο. Τον Καλουδά, ο οποίος τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια, που είναι εξαιρετικός και σου έχει γράψει 3 τραγούδια. Είναι εξαιρετικός στιχουργός και πάνω απ' όλα σαν άνθρωπος. Ναι. Μέχρι στιγμής μου έχει γράψει 3 τραγούδια. Να τα χιλιάσετε. Πραγματικά, και ετοιμάζεται και το 4ο τραγούδι. Το τελευταίο είναι αυτό που βλέπουμε πίσω εικόνες. Από το Τζάμι είδα σκιές λέγεται. Από το Τζάμι είδα σκιές. Το οποίο κυκλοφόρησε πριν 3 μήνες περίπου. Ναι. Τον ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, γιατί με έχει στηρίξει πάρα πολύ επαγγελματικά τα τελευταία χρόνια. Μπράβο, του είναι εξαιρετικός. Όπως και ο Ντίνος με στηρίζει επαγγελματικό, Θεοδωρίδης. Και είναι πολύ σημαντικό στις μέρες μας να έχουμε ανθρώπους που πιστεύουν στις δυνατότητές μας και είναι κοντά μας. Μα το αξίζεις κιόλας, και θα ήθελα λίγο πριν σου κάνω συνέντευξη ακαπέλα να σε ακούσω λίγο για να καταλάβει ο κόσμος. Βεβαίως. Να συνεχίσουμε μετά. Να πω πριν πω το δικό μου τραγούδι, να πω ένα αγαπημένο κομμάτι της Μαρινέλλας και μετά να πω και το από το Τζάμι είδα σκιές. Έλα. Ωραία, λοιπόν, πάμε λοιπόν ρεφρέν. Ρεφρέν. Τι έκανα για πάρτι μου, τι έκανα για μένα. Είχα ψυχούλα και δώσα, κι όμως πήγε στα χαμένα. Τι έκανα για πάρτι μου, τι έκανα για μένα. Είχα ψυχούλα και δώσα, κι όμως πήγε στα χαμένα. Αγαπημένο κομμάτι, πραγματικά. Εξαιρετικά. Και θέλω να πω και από το Τζάμι είδα σκιές, ναι. Όπως είπαμε, η στίχη του Πάνου Καλουδά, ναι. Και η μουσική είναι του Θάνου Μπένου. Ωραία. Δώσανε όλοι τους την αγάπη, είναι ένα πολύ όμορφο και ερωτικό τραγούδι, μία ερωτική έτσι μπαλάντα, οπότε να πω και λίγο το ρεφρέν του κομματιού. Πάμε λοιπόν. Ωραία. Από το Τζάμι είδα σκιές και 2 κορμιά αγκαλιασμένα, μες στην καρδιά μου μαχαίριες και όλα γύρω μου χαμένα. Από το Τζάμι είδα φως και 2 φιγούρες προδοσία. Χάθηκαν όλα δυστυχώς, πνιγμένα μες στην απιστία. Μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά. Εξαιρετικά. Να πούμε καλά. Λίγα πράγματα για σένα, Ιουλία, ότι είσαι από τη Ρόδο. Είδαμε, είχες έρθει και στην εκδήλωση και μας είπες. Περάσαμε πολύ όμορφα, πραγματικά. Ήταν εξαιρετική εκείνη η βραδιά. Θα κάνουμε και άλλες εκδηλώσεις και εκεί θα δείξεις και το ταπεραμέντο σου. Βεβαίως. Θα πάρουμε και μια κρουαζιέρα και θα ζητήσω από τη διοίκηση να ακούσουμε και τη φωνή σου. Με γιατί πολύ έχουμε χαρά. Ναι, και το Σεπτέμβριο και γενικώς. Γιατί είσαι φωνάρα, όπως και να το κάνουμε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πάπα. Μπράβο σου. Θέλεις έτσι, αυτό ήσουν από μικρή? Το μικρόβιο γενικά και η αγάπη μου ήταν από την παιδική μου ηλικία. Μάλιστα. Θυμάμαι τον εαυτό μου, κάθε φορά που κάναμε πρόβα τα τραγούδια για τη σχολική γιορτή, έπαιρνα ένα μικρόφωνο και το πρώτο μου ήταν το «Μπες μες στο καμπριολί, πάμε για κανένα καφέ». Και το «Για τα μάτια του κόσμου», έναν άγνωστο φως μου. Και μου λέγανε οι συμμαθητές μου, τι ωραία, τι γλυκιά φωνή που έχεις, να μας τραγουδήσεις συνέχεια. Κάτι αν και ξεκίνη τη στιγμή μέσα την ψυχή μου και λέω εγώ στον εαυτό μου, η Ιουλία όταν μεγαλώσει θα ασχοληθείς επαγγελματικά με το τραγούδι. Έτσι. Οπότε δεν είναι οικογενειακό πάντως, όχι, ότι έχετε. Γιατί συνήθως, επειδή ξέρω ότι είναι και πολύ οικογενειακά πάντα. Τραγουδούσε και ο πατέρας μου, σε ερασιτεχνικό επίπεδο. Και κάθε φορά που τραγουδούσε πάντα τον θαύμαζα. Σε όλα τα μαγαζιά που πήγαινα τον ανέβαζα και τραγουδούσε. Οπότε είχαμε έτσι λίγο το μικρόβιο κάπως. Συμβαίνει και αυτό το μικρόβιο. Μάλιστα. Να πούμε ότι κάνεις και κάποια live, παρουσιάσεις, όλα αυτά. Αυτό το διάστημα κάνω διάφορες εμφανίσεις σε διάφορα μαγαζιά, εξτραδάκια. Κάνω συζητήσεις και σε μαγαζιά από χειμώνα, γιατί πάντα το καλοκαίρι τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά σε σχέση με το χειμώνα. Επαγγελματικά όμως ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια. Εγκαταστάθηκα στον Πειραιά
αρκετά χρόνια. Μπορώ να πω τραγουδώ από όλα τα είδη ρεπερτορίου, αλλά κυρίως περισσότερο στο λαϊκό ρεπερτόριο. Ναι. Έχω βγάλει και άλλα. Ναι, περισσότερο στο λαϊκό ρεπερτόριο. Ναι. Διατηρούσα και μια δική μου μουσική μπάντα, η οποία έχουμε σταματήσει για κάποιο χρονικό διάστημα. Εν ονόματι Σύναξης The Band που δημιουργήσαμε. Εδώ είναι πίσω τα παιδιά μάλλον. Ναι, με μια πολύ καλή φίλη, τη Δικαία Χαραλάμπους, Σύναξης The Band λεγόταν η μπάντα. Αλλά αυτή τη στιγμή δραστηριοποιούμε περισσότερο μόνη μου και έρχονται και άλλα τραγούδια στη συνέχεια. Άρα οι 3 δίσκοι είναι από το τζάμι είστε, έτσι. Είδα σκιές. Ναι, εδώ βλέπουμε και το Νικολόπουλο. Ναι. Που κυκλοφόρησε το τραγούδι πριν 3 μήνες. Ναι. Όσοι θέλουν να το αναζητήσουν στο YouTube μπορούν να πληκτρολογήσουν από το τζάμι Είδα σκιές και να πληκτρολογήσουν και τα άλλα 2 κομμάτια που κυκλοφόρησα από τον Πάνο Καλουδά, τον Αρθάνο Μπένο. Είναι Αγάπη έλα ταξίδεψέ με, λέγεται, Πάνος Καλουδάς, Θάνος Μπένος. Και το άλλο, το Δεν έχει όρια η αγάπη. Δεν έχει όρια, πραγματικά. Πραγματικά δεν έχει όρια. Γιατί μιλάς ειδικούς εδώ. Όντως. Μουσική Χρήστος Μέρτικας και στίχη πάλι Πάνος Καλουδάς. Η αγάπη πραγματικά δεν έχει όρια, είναι πάρα πολύ όμορφη και το βγαίνει και μέσα από την ψυχή μας. Θες να μας κλείσεις με κάτι ή πώς το βλέπεις? Θέλετε να σας πω άλλο ένα τραγούδι πάλι κλείνοντας, έλα. Βεβαίως. Ακαπέλα. Να σε ευχαριστήσουμε. Βεβαίως, και πριν κλείσω θέλω να ευχαριστήσω πάλι μέσα από την καρδιά μου που με καλέσατε στην εκπομπή. Είναι ειλικρινά μεγάλη μου χαρά πολύ και τιμή. Και εύχομαι να είμαστε καλά, υγεία σε όλο τον κόσμο, χαρά και να ζούμε την κάθε μας στιγμή με χαμόγελο. Πάμε λοιπόν. Οπότε να πούμε άλλο ένα τραγούδι έτσι πάλι αγαπημένο. Μα εσύ ποτέ να μην χαθείς ποτέ απ' τη ζωή μου, γιατί κυλάς όπως το αίμα στο κορμί μου, μου δίνεις δύναμη και νόημα να ζω. Μα εσύ ποτέ να μην χαθείς ποτέ απ' τη ζωή μου, γιατί κυλάς όπως το αίμα στο κορμί μου, μου δίνεις δύναμη και νόημα να ζω. Εσύ. Γεια σας, ευχαριστούμε πολύ.